Τι λέει, Κότς φιλοξένησε Τρίτη το βράδυ στο στέκι του στις γιορτές Παλιάς Πόλης ο Σύλλογος Μικρασιατών Ξάνθης, υπογραμμίζοντας έτσι τις γέφυρες που ενώνουν τους δύο λαούς, οι οποίοι αποτυπώνονται με τον καλύτερο τρόπο μέσα από τα μουσικά μονοπάτια, επιμένοντας βέβαια πάντα στην παράδοση. Η παράδοση είναι αυτή που δίνει ελπίδα και κουράγιο σε όλους τους Έλληνες, είτε είναι στην Ελλάδα, είτε είναι στο εξωτερικό, και τους δίνει μια ψυχική ανάταση. Οι Μικρασιάτες επιμένουν να τη διατηρούν και στις γιορτές, και αναβιώνοντας τη Μικρά Ασία, αλλά και αναβιώνοντας όλη την Ελλάδα και όλο το προσφυγικό ελληνισμό. Οι Μικρασιάτες δεν ξεχνούν ποτέ τις ρίζες των γονιών τους, τις ρίζες των προγόνων τους. Η σκέψη, η καρδιά, η ψυχή μας είναι στα ιερά χώματα της Μικράς Ασίας. Και ο κόσμος όμως το επιβραβεύει αυτό. Ο κόσμος το νιώθει, το επιβραβεύει. Χθες είχα μια περίπτωση ενός Μικρασιάτη, πάνω από 70 χρονών, ο οποίος μου ζήτησε να του πούνε ένα τουρκόφωνο τραγούδι, το οποίο δεν ήξερα ούτε τον τίτλο. Πράγματι είπα στους μουσικούς μας, το ξέρανε και του το έπανε. Γέμισε το πρόσωπό του δάκρυα. Αυτό για μας είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση, γιατί προσφέρουμε σε όλους τους Ξανθιώτες, σε όλους τους Μικρασιάτες τέτοια συναισθήματα. Και έτσι ξεχωρίζει και η λέξη πολιτισμός, τώρα έχουμε μπερδέψει λίγο. Έτσι, συμφωνώ μαζί σας. Έτσι. Αυτό παρέχουμε στον κόσμο, τον πολιτισμό μας. Τον βγάζουμε από τα βάθη των αιώνων και τον προσφέρουμε σήμερα σε όλους τους Ξανθιώτες. Εγώ έτσι κι αλλιώς ζω στην Ελλάδα 15 χρόνια. Έχω κάνει οικογένεια με Έλληνα. Έχω ένα παιδάκι. Δηλαδή, ξέρω πολύ καλά την ελληνική ζωή από αυτό. Και μέσω μουσικής που ασχολούμαι με μικρασιάτικα τραγούδια, έχω πάει σε όλη την Ελλάδα, έχω γνωρίσει πολύ κόσμο, και όσο τους γνώρισα, τόσο τους αγάπησα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι, δηλαδή, σε αυτό το χώρο, χώρα, και νομίζω Έλληνες και Τούρκοι ζούσαν πολλά χρόνια μαζί, έχουν παραπάνω κοινά στοιχεία, δηλαδή πράγματα που τους ενώνει είναι πιο πολλά, όχι που τους χωρίζει. Αυτό φαίνεται και στη μουσική σας και στο τραγούδι σας, δηλαδή κάνετε τη γέφυρα μεταξύ, δεν θα πω Ανατολής και Δύσης, γιατί η Ανατολή είναι και η Ελλάδα, αλλά μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας, δείχνοντας ότι οι λαοί τελικά έχουν κοινά στοιχεία και όχι διαφορές. Ναι, δηλαδή τόσα χρόνια που ζω στην Ελλάδα, αυτό είδα. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, εγώ είμαι από την Ατάλια, παραλιακή πόλη, ήταν σαν να άλλαξα πόλη, όχι χώρα. Είμαστε πολύ κοντά, δηλαδή, και ξέρω ότι αγαπιόμαστε εμείς στα αλήθεια. Δηλαδή, πολιτικά πράγματα είναι ψεύτικα. Έτσι νομίζω. Άλλωστε και η μουσική μας είναι εκείνη, η Ελλάδα και η Τουρκία έχουν τις ίδιες μουσικές ρίζες. Βεβαίως, εμείς έχουμε κοινούς ρυθμούς, κοινές μελωδίες, κοινά ακούσματα. Έχουμε κοινά τραγούδια, δηλαδή ίδιο τραγούδι ακούμε και σήμερα, είδατε κι εσείς, ένα τραγούδι και στα ελληνικά και στα τουρκικά. Η Ελλάδα σας αγκάλιασε. Ναι, πάρα πολύ. Δηλαδή, έχω πήρα πολύ αγάπη από Έλληνες. Είναι όσο δίνω, τόσο παίρνω, όσο παίρνω, τόσο δίνω. Όπως ήταν φυσικό, ο σύλλογος για ένα άλλο βράδυ ήταν κατάμεστος, ενώ η φωνή της Dilek Coach και η μουσική που τη συνόδευαν κατάφεραν να ξεσηκώσουν τους θαμώνες που ακολούθησαν τους ρυθμούς της Μικράς Ασίας.
μεριά σου και τα κύρια σου.